γνωρίζουμε ότι ο άνθρωπος την ημέρα διανύει πεζοπορία τουλάχιστον 40 χιλιόμετρα σε ένα οκτάωρο με 5 χιλιόμετρα την ώρα. Αν διαιρέσουμε το 1000 δια του 40, βγαίνει περίπου 25 μέρες πορεία των αθλητών από τις διάφορες ελληνικές πόλεις. Ίσως συγκεντρώνονταν όλοι μαζί και ξεκινούσαν και πήγαιναν στην αρχαία Ολυμπία και λάβαιναν μέρος στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Βέβαια καταγράφονται μόνο οι πρώτοι. Δεν έχουν τα ονόματα των άλλων, όπως και τώρα, όπως συμβαίνει και σήμερα. Ερχόμαστε τώρα στον Φίλιππο το δεύτερο. Έγινε βασιλεύς το 359 μέχρι το 336 π.Χ. Είναι ο βασιλεύς ο μόνος ο οποίος κατόρθωσε να ενώσει τους Έλληνες. Όλη την περίοδο και 100 χρόνια πριν από τον Φίλιππο, η Ελλάδα βρίσκεται σε πολεμική αναστάτωση μεταξύ των πόλεων, σε εμφύλιους παραγμούς. Οι συμμαχίες που γίνονταν συγκρούονταν η Αιτωλική Φερρυπίν με την Αχαϊκή Συμπολιτεία. Όλη αυτή την περίοδο έχουμε καταστροφές τεράστιες και εξαντραποδισμούς. Είναι να μην τα αναφέρουμε καλύτερα αυτά που γράφουν. Έγιναν προσπάθειες από τους φιλοσόφους, από τον Πρωταγόρα, ο οποίος μίλησε στην αρχαία Ολυμπία, στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ο Πρωταγόρας ήταν από τα Άφθυρα, φιλόσοφος, και προσπάθησε να πείσει εκεί, επειδή συγκεντρώνονταν πολλοί κόσμους εκεί, διαφοβούμενοι αθλητές κτλ. Ήταν ο μόνος χώρος συνάξεων συλλήλων, τόσο πολύ μεγάλο πλήθος. Προσπάθησε να τους πείσει ότι πρέπει κάτι να γίνει για να σταματήσει το κακό, να ενωθούν οι Έλληνες, να φτιάξουν μία διοίκηση. Έδειξε την πανελλήνιον ιδέα, όπως γράφουν στα κείμενα. Αυτή είναι η πανελλήνιος ιδέα. Δεν τον άκουσε κανένας. Σε άλλη μια Ολυμπιάδα αργότερα, ο Γοργίας, ένας άλλος σοφιστής, ομίλησε και αυτός για τον ίδιο σκοπό, τίποτα. Και διαρμόμενοι δηλαδή έκαναν προσπάθειες, αλλά ποιος μπορούσε να πείσει τους άρχοντες των πόλεων, οι οποίοι έτρεφαν μίση εναντίον των γειτονικών πόλεων, και οι πόλεμοι ξεσπούσαν και για ασήμαντον λέει αφορμή. Είχαν κάποια συνοριακή διαφορά και άρχισε ένας πόλεμος. Και έχουμε τον Πλάτωνα, ο οποίος λέει ότι είχε εμπεδοθεί στο λαό η αντίληψη ότι αυτό ήταν ένα φυσικό φαινόμενο. Δεν μπορούσε κανένας να το σταματήσει το φαινόμενο αυτό. Και από εκεί το πήραν. Λέει ότι οι πόλεις που επέγραφαν κάποια συμφωνία ή συνθήκη ειρήνης κρατούσε για λίγο περίοδο, και η περίοδος ειρήνης, λέει, δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα χρονικό διάστημα για την προετοιμασία του επομένου πολέμου. Αυτό λέει. Αρχαίων πάθος των Ελλήνων. Ώσπου έρχεται ο Ισοκράτης, ένας σοβαρός Αθηναίος ρήτων, ο οποίος ακολουθεί άλλη τακτική. Όχι με τους λόγους που έβγαζαν οι άλλοι στην αρχαία Ολυμπία, αλλά στέλνει επιστολές. Στέλνει μία επιστολή στον τύραννο των Σιρακουσών, τον Διονύσιο, ο οποίος εκείνη την εποχή είναι και μεγάλη δύναμη. Αν μπορούσε να κάνει κάτι για να σταματήσει το κακό και να ενωθούν οι Έλληνες. Πέθανε όμως ο Διονύσιος, δεν έκανε τίποτα. Στέλνει μία επιστολή στον Ιάσονα των Φερών. Ο Ιάσονα των Φερών είχε κατορθώσει και ενώσει τους Θεσσαλούς. Έκανε το κοινό των Θεσσαλών και είχε τεράστια δύναμη. Πράγματι, είχε ανακοινώσει ο Ιάσον και στους Θεσσαλούς ότι
εάν επιτύχουμε, θα πάρουμε την ηγεμονία της Ελλάδος για να τιμωρήσουμε τους Πέρσες για αυτά τα κακά που είχαν κάνει όταν είχαν έρθει εδώ το 490, το 480 που έγινε η μάχη των πλατιών και έδειξε, σταμάτησαν εκεί, αλλά είχαν διατρέξει οι Πέρσες από τη Μακεδονία διαξεράς όλη την Ελλάδα και είχαν κάνει γη σπαδιά όλα τα ιερά και όλες τις πόλεις. Λοιπόν, και τους το φύλαγαν αυτό, παρά την συντριπτική ήττα που υπέστησαν στις πλατιές. Θα του πω σε λίγο, γιατί έχει ένα ενδιαφέρον εκεί, το σημείο. Ο Ισοκράτης λοιπόν στέλνει επιστολή και στον Φίλιππον τον δεύτερον. Τι του λέει η επιστολή? Έχει να σου πει. Δύο επιστολές. Τον λέει, είσαι ο μόνος άνδρας Έλληνας ο οποίος έχεις δύναμη και εμπειρία σε πολέμους, ο οποίος μπορείς να αναλάβεις την ηγεσία της Ελλάδος και να σταματήσει το κακό της αλληλοσφαγής. Ο Φίλιππος ανταποκρίθηκε στην πρόσκληση αυτή. Όταν κατέβηκε προς την Νότια Ελλάδα, πήρε στρατό, πέρασε από τη Λάρισα, πήρε και τους Θεσσαλούς μαζί του. Οι Αθηναίοι και οι Θηβαίοι, οι οποίοι διεκδικούσαν την ηγεμονία της Ελλάδος πάντοτε, βγήκαν μπροστά του και έγινε η μεγάλη μάχη στη Χερόνια. Η μάχη της Χερονίας το 338 π.Χ. που είχε σαν αποτέλεσμα να επάθουν συντριπτική ήταν οι Αθηναίοι και οι Θηβαίοι και να πέσει εκεί και ο ιερός λεγόμενος λόγος των Θηβαίων και ήταν 150 ζεύγοι φίλων, επειδή πολλά υπονοούμενα λέγονται γι' αυτό, αν υπήρξαν ήταν ομοφυλόφιλοι ή όχι, ο Φίλιππος μετά το τέλος της μάχης επισκέφθηκε το πεδίο της μάχης που ήταν τα πτώματα χιλιάδες, μαζί με τον γιο του Αλέξανδρο, ο οποίος ήταν τότε 18 ετής και έπαιξε σημαντικό ρόλο στη μάχη της Χερονίας, και όταν είδε τους ιερολογίτες να έχουν πέσει όλοι εκεί, είπε να χαθούν με τον χειρότερο τρόπο όλοι όσοι υπονοούν ότι αυτοί έκαναν ή έπασχαν κάτι εσχρό. Αυτό είπε ο Φίλιππος. Και ο Φίλιππος είχε προσωπική γνώση των Θηβαίων, διότι έζησε πολύ καιρό εκεί ως Όμηρος, αλλά ελεύθερος ήταν και ακολουθούσε τον Υπαμενόντα και Πελοπίδα στις μάχες και είχε πάρει εμπειρία από τις μάχες. Γι' αυτό του είπε ο Ισοκράτης, έχεις και πολεμική εμπειρία και μπορείς κάτι να κάνεις. Μετά λοιπόν τη μάχη στη Χερόνια, πήγαν μαζί με τον ιό του Αλέξανδρο και τους άλλους στο πεδίο της μάχης και εκείνη που έβγαλε ένα λογίδριο ο Μέγας Αλέξανδρος για το θέαμα που αντίκρισε και είπε το εξής, θα σας το διαβάζω: «Ιερές και των νεκρών, δεν είμαι εγώ ο αίτιος της σκληρής μοίρας, αλλά η καταραμένη διαφωνία, η οθήσασα έθνη αδελφά και λαούς ομοφύλους». Προσέξτε, την κακή μοίρα που όθησε έθνη αδελφά και λαούς ομοφύλους και λοιπά, που έχουμε την ίδια γλώσσα και την ίδια θρησκεία, και να φτάσουμε σε αυτό το κατάλληλο. Ο λόγος αυτός έχει την αξία του, διότι ομολογεί ότι είμαστε όλοι αυτοί που ενεπλάκησαν εκεί στην αιματοκρισία ήταν έθνη αδελφά και λαοί ομόφυλοι. Όλοι Έλληνες. Διότι τον Φίλιππο και τον Αλέξανδρο ακολούθησαν οι Φωκείς, οι Ετωλοί και κάποιοι άλλοι, οι οποίοι είχαν πάθει πάρα πολλά από τους Θηβαίους και ήταν και αυτοί μαζί συμμαχικοί.
Όλοι λοιπόν αυτοί λέει είμαστε αδελφοί και λαοί ομόφυλοι. Τώρα τι άλλο να πούμε παραπάνω από αυτή την περίπτωση. Αφού λοιπόν συνεδρίασαν οι δυνάμεις των νοτίων, να το πούμε έτσι, Αθηναίων κλπ, ο δρόμος έμεινε ανοιχτός για τον Φίλιππο και τις μακεδονικές δυνάμεις και θεσσαλικές. Όμως ήρθε εκεί και τον συνάντησε στη Λίβα, στο στρατόπεδο, ο στρατηγός φίλος του Φιλίππου, ο Φωκίων, και το είπε, σε παρακαλούμε μην ζητάς να σε παραδώσουμε, γιατί είχε ζητήσει να του παραδώσουμε 10 υπέτειους οι Αθηναίοι, μεταξύ αυτών και τον Δημοσθένη, οι οποίοι έκαναν τους Αθηναίους, παρέσυραν τους Αθηναίους και τους Τιμαίους σε αυτή την ανθρωποσφαγή. Αυτή λέει είναι η υπέτειοι, να μας τους παραδώσετε, είπε στην Ανθρωπίνους. Ήρθε όμως ο Φωκίων και λέει, σε παρακαλώ μην τους ζητάς. Και είπε, ούτε τους θέλω, αυτούς πάτε και τους 2.000 εχμαλώτους που έχω εδώ, Αθηναίους, και δεν θέλω λίτρα, διότι τότε ήθιστε για κάθε εχμάλωτο να ζητούν λίτρα για να απελευθερωθεί. Δεν θέλω ούτε λίτρα, τίποτα, να φύγουν και οι Αθηναίοι, οι εχμάλωτοι. Ακολούθως ο Φίλιππος πήγε στους Δελφούς, εκεί οι Δελφοί, οι Αμφικτίονες τον ανακήρυξαν στρατηγόν αυτοκράτορα των Ελλήνων. Προσέξτε την ονομασία, στρατηγόν αυτοκράτορα των Ελλήνων. Έτσι γράφουν και ο Θεόδωρος, τον Πλούταρχος και όλοι. Τον ανακήρυξαν τον Φίλιππο. Συνέπεσε να γίνουν και οι πυθικοί αγώνες, το ανέθεσαν την Προεδρία και ανέθεσαν σε αυτόν να διεξάγει και τις εορταστικές εκδηλώσεις. Τελειώνοντας, ο Φίλιππος έφυγε και επέστρεψε στη Μακεδονία. Όταν ήρθε εδώ να τακτοποιήσει τα πράγματα, συνέβη η δολοφονία του στις Αιγαίες. Μέσα στο θέατρο των Λεγών μπήκε γινόταν η εορτή των γάμων της κόρης του με τον Αλέξανδρο της Υπήρου. Και όταν πήγαινε προηγούντο τα λάβαρα των 12 ελληνικών θεών και πίσω ερχόταν ο Φίλιππος, κάποιοι πετάχτηκαν εκεί από τους πολίτες και τον δολοφόνησαν στο θέατρο των Λεγών. Αμέσως ανέλαβε ο Αλέξανδρος, ο ιός του, ο οποίος ήταν και νεαρός, την βασιλεία, την δυναστεία. Δεν πέρασαν μέρες πολλές, μαθεύτηκε στην Νότια Ελλάδα ότι ο Φίλιππος εξέλιπε και άρχισαν οι κινήσεις διασπάσεως των Ελλήνων. Πρέπει να πω ότι μετά τη Χερόνια κατευθύνθηκα, ο Φίλιππος πήγε με τη δύναμή του, πήγε στην Κόρινθο και κάθισε εκεί το Πανελλήνιο Συνέδριο. Αυτό ήθελα να πω το σημαντικό. Ήρθαν όλες οι πόλεις. Τι έχουμε, πρέπει να τελειώσω. Ήρθαν εκεί όλοι και τον ανακήρυξαν και εκεί αρχηγό των Ελλήνων και του έδωσαν την εξοδότηση να πολεμήσει τους Πέρσες για ό,τι είχαν κάνει πριν 150 χρόνια.